Είμαστε στην Αγιά, εδώ, στο καφενείο. Εδώ με τα παλικάρια. Λάμπρος. Τάκης. Γιάννη. Οκ. Πώς είναι εδώ τα πράγματα στο χωριό? Καλά, δεν βλέπω πηγαίνετε. Έχει κίνηση. Φτώχοι ζεούμε. Φτώχοι ζεούμε. Φτώχες. Ρε, εδώ εσείς δεν πεινάτε. Μια χαρά είστε εσείς εδώ. Από όλα έχετε. Γέννημα θρέμα από εδώ. Από εδώ, Εδώ γεννήθηκες. Εγώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλο. Εδώ θα πεθάνουμε. Εγώ είμαι από τη Σκόπελο. Εδώ. Εδώ, Θεσσαλία. Πατριώτης. Πατριώτης. Πώς είναι τα πράγματα εδώ το πρωί, πώς σου ξεκινάει, ποια είναι η καθημερινότητά σου το πρωί? Ξυπνάς και τι κάνεις? Ξυπνάμε τις 8 η ώρα. Μετά τρώμε χάπια. Καφέ και βγαίνουμε εδώ. Πες και τα χάπια, πάμε πάλι σπίτι. Και τα Και χάπια. πόσο είμαι? 89. Είσαι 89. Μπράβο. 8 και 9. Ποιο είναι το μυστικό? 93, να. Ποιο είναι το μυστικό? Ναι. Του σεξ. Σεξ, Όσο σεξ, τόσο καλύτερα. Πιο πολύ ζεις. Να είσαι χαζός, ζεις πολύ. Δεν καταλαβαίνω. Τότε ζεις πολύ. Λοιπόν, δύο τα μυστικά της μακροζωίας. Σεξ και να είσαι χαζός. Δεν είσαι χαζός. Θα κάνεις το χαζό, όχι να είσαι χαζό. Όχι, να κάνεις το χαζό. Θα κάνεις το χαζό, όχι να είσαι χαζό. Θα το υιοθετήσω. Δεν είναι. Ελπίζω ότι θα ξαναρθώ να σας ξαναβρω. Όλα μαζί. Έγινε. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Θα επικοινωνήσω με το καφενείο να σας πει. Ναι. Εντάξει. Ναι. Άντε, γεια σας. Λατρεύω αυτές τις στιγμές με τους παππούδες στα καφενεία. Πραγματικά, ό,τι καλύτερο. Και καφεδάκι και έτσι ωραίες κουβεντούλες. Λοιπόν, φεύγουμε για ράφτινγκ. Σήμερα η μέρα έχει ράφτινγκ. Είμαστε στην κοιλάδα των Τεμπών. Θα μπούμε εδώ στη βαρκούλα μας, στο ποτάμι και θα φύγουμε. Ξεκινάμε! Πες μας λίγα λόγια για την διαδρομή που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Θα διασχίσουμε όλη την κοιλάδα των Τεμπών και θα βγούμε μετά τη γέφυρα της Ραψάνης. Περάσαμε, είδαμε το κομμάτι της Αγίας Παρασκευής που σταματήσαμε και μπήκαμε Και πιάμε μέσα. νεράκι. Μπράβο, είδαμε τις πηγές, μπήκαμε μέσα στο ιερό κτλ. Θα σταματήσουμε σε ένα πολύ ωραίο μέρος για να κάνουμε βουτίτσες. Θα φτάσουμε στον τερματισμό και θα κάνουμε όντως τοξοβολία σήμερα. Ωραία, τέλεια. Πάμε για βουτιά. Να είσαι καλά, Ρέιρα. Ωραίος! Αριστερά πίσω. Stop. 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 Ωραία, πάμε όλοι μπροστά. Όλοι μπροστά. Όλοι μπροστά. Τρία, πάμε. Stop. Καλέ, λέγε stop. Τα καταφέραμε. Ώρα για τοξοβολία. Καλά πήγε. Καλά ήταν. Ωραία περάσαμε σήμερα. Ωραία ήτανε. Ωραία. Καλά ήταν. Να ξανάρθετε, παιδιά, να το ξανακάνουμε. Θα σας προτιμήσουμε. Λοιπόν, εδώ από την κοιλάδα των Τεμπών, σας χαιρετάμε. Φιλάκια, bye bye.
Ως ταξιδευτής έχω μια ιδιαίτερη αγάπη στους χάρτες. Βρίσκομαι εδώ στο Μεταξοχώρι, στο γραφικό χωριό της Λάρισσας, στους πρόποδες του Κίσαβου και θα πάω να συναντήσω τον Χάρη, ο οποίος είναι ο μοναδικός Έλληνας που δημιουργεί χειρόγραφους μεσαιωνικούς χάρτες. Η κλίση προς τη ζωγραφική, από πού προέρχεται? Τι προέρχεται από ένα παιδικό αποθυμένο, γιατί μας είχε βάλει ο δάσκαλος στην έκτη δημοτικού να κάνουμε ένα σχέδιο, κανείς δεν έκανε τίποτα, εγώ το έκανα τέλειο. Αυτός έφυγε να πάει να ψωνίσει για την γυναίκα του και γύρισε και δεν το πίστευε και με τράβηξε το αυτή. Όλη μου τη ζωή, στα πακέτα από τα τσιγάρα, σχεδίαζα και έτσι έκανα μια εκπαίδευση μόνος μου. Ποιος ήταν ο πρώτος χάρτης που έφτιαξες? Ο πρώτος χάρτης ήταν η επαρχία της Αγιάς, ο οποίος είχε και πολύ χιούμορ. Και αφού είδα ότι άρεσε στους φίλους μου, συνέχισα. Ποιος είναι ο δικός σου αγαπημένος χάρτης? Δεν μπορώ να τους ξεχωρίσω. Είναι όπως τα παιδιά σου που δεν μπορείς να πεις αγαπάω το ένα καλύτερα από το άλλο. Έχεις σκεφτεί να μεταφέρεις τη γνώση της τεχνικής αυτής σε νέα παιδιά? Θα ήταν χαρά μου. Έχεις παιδιά? Έχω παιδιά, αλλά ασχολούνται με άλλα πράγματα και μακάρι να μπορούσαν να ενδιαφέρονταν νέοι και να δημιουργούσαμε μια σχολή. Θα μπορούσα να τους διδάξω πολλά πράγματα. Όταν δημιουργείς ένα χάρτη, τι σκέφτεσαι? Ταξιδεύεις στο μέρος που ζωγραφίζεις? Ταξιδεύω πριν δημιουργήσω το χάρτη. Το δημιουργώ πρώτα στη φαντασία μου, ταξιδεύω με το μυαλό. Το όνειρό μου είναι να φτάσω να ζωγραφίζω σαν μικρό παιδί. Τι κερδίζεις μέσα από όλη αυτή την ασχολία σου με τους χάρτες? Την ψυχική μου υγεία. Καλημέρα από το Μεταξοχώρι εδώ στη Λάρισα. Ένα πραγματικά πανέμορφο χωριό. Χθες το βράδυ με το που ήρθα έκανα μια γρήγορη βόλτα στα στενά. Υπάρχουν πάρα πολλά σπίτια αρχοντικά, τα οποία πολλά έχουν ανακαινιστεί, πολλά όμως έχουν παραμείνει έτσι από τότε. Μεταξοχώρι, όνομα και πράγμα, καθώς εδώ πέρα οι κάτοικοι κάποια στιγμή ασχολήθηκαν με την επεξεργασία του μεταξιού και είχαν νομίζω και μεταξοσκόλικες, οπότε όλο αυτό έφερε άνθηση και χρήματα στην περιοχή. Γι' αυτό και υπάρχουν όλα αυτά τα αρχοντικά που μας αποδεικνύουν σήμερα τον πλούτο εκείνης της εποχής. Σήμερα ο κόσμος που μένει εδώ είναι αγρότες. Το χωριό των καλλιτεχνών για πολλούς. Είναι αρκετοί καλλιτέχνες οι οποίοι μένουν εδώ. Γενικότερα είναι ένα χωριό το οποίο έχει πάρα πολύ ομορφιά. Είναι δίπλα στη Λάρισα. Υπάρχει και κόσμος, σκεφτείτε, που το έχει σαν βάση εδώ, μένει εδώ μόνιμα και πηγαίνει έρχεται στη Λάρισα για δουλειά. Μένω στο αρχοντικό Σουλιώτη, εντάξει, ένας πανέμορφος ξενώνας. Ξύπνησα, έφαγα πρωινό στην γραφική, έτσι, λιθόστρωτη αυλή του και νωρίς πρωί πήρα το δρόμο να κάνω έτσι μια σύντομη βόλτα στο χωριό, γι' αυτό και η πλατεία τώρα είναι άδεια ακόμη, είναι πάρα πολύ νωρίς το πρωί, έτσι για να πετύχω το χωριό χωρίς την ανθρώπινη παρουσία. Θα φύγω από εδώ σε λίγη ώρα και θα πάω στη Μελίβια, όπου θα κάνουμε το μονοπάτι της Μελίβιας, ένα πάρα πολύ ωραίο μονοπάτι, πανέμορφο, μέσα στο πράσινο, ειδικά τώρα το φθινόπωρο με τα φιλοβόλα δέντρα, είναι φανταστικό. Θα το δούμε στη συνέχεια. Αυτά, συνεχίζουμε.
Νίκο, νομίζω με έφερες σε μια πανέμορφη διαδρομή εδώ. Είναι πραγματικά από τις πιο όμορφες διαδρομές και είναι από τις πιο όμορφες διαδρομές γιατί συνδυάζει και το νερό, δηλαδή μια διαδρομή river. Μια διαδρομή που ξεκινάει από το χωριό τη Μελιβία, μυθολογικό και ιστορικό χωριό, το χωριό του Φιλοκτήτη. Αυτή είναι η διαδρομή που λέμε στα βήματα του Φιλοκτήτη. Ή αλλιώς το μονοπάτι της Τσουβάλας, η παλιά του ονομασία. Εδώ υπάρχει μια ταμπέλα για το φόβο της κλοπής των καρπών. Είχαν επινοήσει κάποια φανταστικά πρόσωπα, κάποιες φανταστικές νύφες, όπου τις είχαν ονομάσει Τζόες. Άρα, αν ήθελε κάποιος ξένος να κατέβει σε αυτό το δρόμο που κινούνταν οι καρποί και τα προϊόντα, έλεγε μην πας, λέει, γιατί είναι επικίνδυνο, έχει τις Τζόες μέσα. Είναι ένας από τους μύθους του μονοπατιού. Τι έχουμε εδώ? Ακριβώς από πάνω μας είναι το χωριό Στυρίτσα. Από εκεί που ξεκινήσαμε είναι το χωριό Μελιβία. Αυτός ο δρόμος ήταν ο κύριος δρόμος παραλίας με τα δύο χωριά αυτά. Η μεγάλη διαφωνία ήταν σε ποιον ανήκει η κυριότητα πλέον του δρόμου σημερινού μονοπατιού. Αφού δεν μπόρεσαν να τα βρουν με τις δημοκρατικές διαδικασίες, τις κουβέντες, τις διαβουλεύσεις, τελικά αποφασίσανε σε μια εκκλησία που βρίσκεται έξω από τη Στυρίτσα, όπου έχει μια τρύπα, η οποία τρύπα καταλήγει εδώ πέρα. Το ένα χωριό να βάλει ένα σκύλο και το άλλο χωριό να βάλει μια γάτα. Και είπαν ότι όποιο ζώο βγει πρώτο από κάτω, αυτό θα αποκτήσει την κυριότητα του μονοπατιού. Και έτσι τελικά. Τελικά τι βγήκε? Βγήκε η γάτα, την οποία την είχε βάλει η Μελιβία και απέκτησε την κυριότητα η Μελιβία. Να πούμε, παιδιά, ότι το μονοπάτι είναι εύκολο γενικά. Αυτό που προσπαθούμε πραγματικά είναι να το έχουμε συντηρημένο. Γι' αυτό και κάποιος στη μέση είδαμε ότι ανανεώνουμε και τη σήμανση για να μπορεί να το βρίσκει ο καθένας εύκολα, χωρίς πραγματικά να χρειάζεται να ρωτήσει, να προβληματιστεί, να αγχωθεί. Άρα είναι μια διαδρομή που πραγματικά η κάθε ομάδα, η κάθε οικογένεια, ο κάθε ένας περιπατητής μπορεί από μόνος να το περπατήσει εύκολα και να φτάσει στο τελείωμά του. Να έρθετε, παιδιά. Ειδικά φθινόπωρο που το κάνουμε εμείς σήμερα, είναι τα χρώματα απίστευτα. Δηλαδή θα νιώθεις ότι είσαι κάπου σαν νεραϊδότοπος, μοιάζει. Ναι. Πολύ ωραία έκφραση. Πολύ μου άρεσε. Ναι, νεραϊδότοπος. Το χρησιμοποιώ και στις καταβάσεις. Αυτό το μονοπάτι έχω λατρέψει τις ξύλινες γέφυρες. Δεν είναι φοβερό όταν χρησιμοποιείς φυσικά υλικά και δένουν έτσι με το τοπίο αρμονικά και είναι λες και υπήρχαν από πάντα εδώ αυτές οι γέφυρες. Ναι, και αυτό και ότι τα φυσικά υλικά είναι αυτά τα οποία αντέχουν και περισσότερο. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα είναι η ακατέργαστη καστανιά. Είναι το ξύλο το οποίο, επειδή είναι και κοντινό στο περιβάλλον, είναι αυτό το οποίο αντέχει. Αν πέραμε καταγρασμένο ξύλο, δεν θα άντεχε. Φτάσαμε στο τέλος της διαδρομής. Λοιπόν, να έρθετε στον Κίσαβο, παιδιά, και να έρθετε να το κάνετε το μονοπάτι της Μελιβίας. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ όμορφο. Γενικότερα είναι ένα μονοπάτι που δεν θα βαρεθείς, γιατί πέρα από το όμορφο φυσικό τοπίο που βλέπεις, έχεις και διάφορα πράγματα. Δηλαδή είναι ο καταράχτης, υπάρχουν διάφορα σημεία, παγκάκια που μπορείς να κάτσεις να ρεμβάσεις, να φας κάτι και με την ησυχία σου να συνεχίσεις και να φτάσεις μέχρι το τέλος. Είτε από κάτω προς τα πάνω, είτε από πάνω προς τα κάτω. Να περνάτε τέλεια και σκεφτόμαστε πάντα θετικά. Λοιπόν, πάμε. Είμαι στο Δέλτα Ποινιού για μια νέα περιπέτεια. Θα μπούμε σε καγιάκ και θα διασχίσουμε το ποτάμι μέχρι τις εκβολές του στη θάλασσα. Ταξίδι για να σε βρω, φωνάζω να μ' ακούσεις. Ταξίδι για να σε βρω, φωνάζω να μ' ακούσεις. Μελίνα, πού είμαστε? Βρισκόμαστε στο Ποινιό,
στο ύψος του Παλιόπυργου αυτή τη στιγμή. Θα βγούμε και στη θάλασσα. Να πούμε ότι είναι μια εύκολη έτσι... Είναι πολύ εύκολη διαδρομή, είναι για όλες τις ηλικίες και όχι μόνο. Να δω και τα παιδιά πρώτη φορά κάνουν. Κοίτα καμάρι. Άσου σε μένα τώρα, αναλαμβάνω. Από χώρες μακρινές, από πόλεις στοιχειωμένες, από τον ωκεανό και από... Πω, τι ωραία που είναι! Απόλαυσέ το. Όταν έπεφτε σκοτάδι κι όλα αυτά για ένα χάδι. Α, κοντρίτσα, κοντρίτσα. Εντάξει, πανέμορφα είναι. Να σε βρω, φωνάζω να μ' ακούσεις. Αλεξάνδρα, πώς είναι η εμπειρία σου μέχρι στιγμής? Είναι φανταστική. Ναι. Δεν έχω ξαναζήσει κάτι καλύτερο. Φωνάζω να μ' ακούσεις. Βελίνα, τι είναι αυτό που βλέπουμε εδώ? Πού είμαστε? Εδώ βρισκόμαστε στις εκβολές του Ποινιού, λίγο πριν συναντήσει το ποτάμι τη θάλασσα. Αυτό το μέρος του ποταμού εδώ δεν του πιάνει ποτέ καιρός. Γι' αυτό και βλέπεις τόσο πολλά καϊκάκια. Γεια σας! Τι γίνεται? Μια χαρά, εσείς? Βολτίτσα, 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 ναι. Όσα δάση και βουνά Κοίτα, με βροχούλα καγιάκ δεν έχω ξανακάει. Πρώτη φορά. μου θα κοιμάμαι. Βγήκαμε. Μπράβο. Βγήκαμε. Πίσω θάλασσα, Μπροστά ποτάμι. μπροστά το ποτάμι. Από τα πιο όμορφα και άγρια μέρη που έχω δει. Δεν μπορούσαμε να μπούμε από τη θάλασσα με τα καγιάκ, οπότε θα μεταφέρουμε από την άμμο, να μπούμε λίγο εδώ και να φτάσουμε στο τελικό σημείο. Ξεκινά μια ψαρόπουλα απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Για να μην νομίζετε ότι τα γυρίσματα είναι εύκολα. Τσιμπάει! Έτσι και έτσι, Κάπου εδώ τελειώνει η σημερινή εκδήλωση στη φύση. Να περνάτε τέλεια. Φιλάκια, bye!